Είμαστε στους Μαλάδες και επιχειρούμε να προσεγγίσουμε το σημείο που έγινε το χθεσινό αιματηρό επεισόδιο με τους 3 αστυνομικούς. Είμαστε μέσα στο ρέμα, τον Γιόφυρο, εδώ που χθες το βράδυ είχαμε αυτό το αιματηρό επεισόδιο. Βλέπετε τις καλαμιές δεξιά και αριστερά. Μέσα σε αυτές τις καλαμιές εντόπισε η αστυνομία από το ελικόπτερο την χασοφυτεία, έστησε έδρα, παρακολουθούσε, ήρθε ο δράστης και πυροβόλησε μόλις οι αστυνομικοί του είπαν να σταματήσει και να παραδοθεί. Δεν μπορούμε να γνωρίζουμε για ποιο λόγο ευνηδιάστηκαν και για ποιο λόγο δεν κατάφεραν να υπερασπιστούν τον εαυτό τους όταν ο χασισέμπορος ξεκίνησε να τους πυροβολεί. Τι έγινε? Αν δεν ξέρετε παιδί, τι έγινε? Μαρία, βγάζουν έναν τραυματία με ένα φορείο, του πνευματικό εδώ. Ο αστυνομικός, ο οποίος έφερε και το πιο βαρύ τραύμα στο κεφάλι, άργησε να εντοπιστεί από τους συναδέλφους του, καθότι είχε χάσει τις αισθήσεις του και ήταν πολύ δύσκολο να τον εντοπίσουν. Η συμπλοκή κράτησε παραπάνω από μία ώρα. Οι αστυνομικοί, τραυματισμένοι μέσα στα καλάμια δίπλα στο νερό, οι συνάδελφοί τους φτάνουν σε σημείο πάνω από τον κεντρικό δρόμο με 1002 προφυλάξεις. Προσπαθούν να προσεγγίσουν τους τραυματισμένους αστυνομικούς και τα ασθενοφόρα κατεβαίνουν από το σημείο που βλέπετε στο βάθος, που οδηγεί στην τροφική μονάδα, για να παραλάβουν τους τραυματισμένους αστυνομικούς. Εδώ βγήκαν οι αστυνομικοί μετά τον δρόμο αυτό? Ναι, από εδώ πέρα βγήκαν οι αστυνομικοί μετά τραυματισμένοι. Από εδώ βγήκαν τραυματισμένοι οι αστυνομικοί. Εσείς ήταν εδώ για την ώρα ή? Εδώ άρα με αγαπάει όπως και τώρα που ήμουν μέσα στο αρμετικό και δεν άκουσα τίποτα. Δεν πήρα χαμπάρι καθόλου τίποτα. Δεν ακούσατε πυροβολισμούς? Όχι, τίποτα. Με πήραν τηλέφωνο από μακριά και μου το είπαν ότι από απέναντι μάλιστα με πήραν τηλέφωνο και μου λένε πού είσαι, μου λένε. Μέσα ήμουν. Βγες έξω γρήγορα να δεις. Εγώ νόμιζα ότι είχαν φύγει τα παιδιά με τη γυναίκα με το αυτοκίνητο, λέω μήπως δεν είναι κανένα τροχαίο. Και έτρεξα πάνω, εκείνη την ώρα που έτρεξα πάνω μου φωνάζανε πέσε κάτω, ότι πέφτουν πυροβολισμοί. Αυτό είναι. Τίποτα άλλο. Πόση ώρα είναι η διαδικασία αυτή να βγουν οι αστυνομικοί τραυματισμένοι μέσα από τα καλάμια? Καμιά ώρα. Μια ώρα. Περίπου, μπορεί και λίγο παραπάνω. Περίπου.
Γιατί δεν ξέρανε τι γινόταν. Πέφτανε οι πυροβολισμοί, λένε. Αυτό. Φοβόταν του πυροβολισμού. Φοβόταν να κατεβούν γιατί σου λένε μπορεί να είναι κρυμμένοι μέσα στα καλάμια. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω γιατί. Πήρε τον ασθενοφόρο και από εδώ μέσα από τα καλάμια. Ναι, εδώ. Ακριβώς εκεί πήγε, σταμάτησε το ασθενοφόρο και την πήρε. Εδώ στην περιοχή γενικά δίπλα στο νοτάρι, μέσα στα καλάμια άλλες φορές είχαμε τέτοια περιστατικά. Όχι, ποτέ. Εγώ είμαι εδώ πέρα σχεδόν από τα γεννήθηκα, είμαι εδώ πέρα, ποτέ δεν έχει ξαναγίνει τέτοιο πράγμα. Πρώτη φορά γίνεται αυτό το πράγμα. Τι να πω, ρε παιδιά. Οι αστυνομικοί ήταν με απλές φόρμες. Ναι. Φορούσαν πολιτικά. Απλά, δηλαδή άμα τι έβλεπε νόμιζε ότι ήταν τίποτα. Κυνηγή. Ναι. Δεν σου λέει την αίσθηση του αστυνομικού. Τις προηγούμενες μέρες είδατε καμία κίνηση αστυνομικών εδώ πέρα που να σας κίνησε Πριν την ουσία? από. Χθες ήταν Κυριακή, τη Δευτέρα. Ή τη Δευτέρα ή την Τρίτη. Ναι. Ή τη Δευτέρα ή την Τρίτη πέρασε ελικόπτερο. Πέρασε ελικόπτερο πολύ χαμηλά. Δεν το είδα. Εγώ το είδα ο πατέρας μου και μου το είπε ο πατέρας μου. Μου λέει έτσι μου λέει ένα ελικόπτερο, κατέβηκε μου λέει εδώ πέρα. Και μάλλον μου λέει πρέπει να ήταν αστυνομικοί γιατί έτσι. Άρα πέταξε όντως ελικόπτερο. Ναι, έτσι? ναι. Αυτό που λένε ότι πέταξε ελικόπτερο και εντόπισε τη φύση. Ναι. Με το ελικόπτερο πρέπει να το βρήκανε τη δουλειά.